Καλησπέρα. Σήμερα θα δείξω σε μία φίλη μου πώς μπορούμε να βελτιώσουμε τις κοινωνικές μας δεξιότητες με μια πολύ μικρή επίδειξη το πώς μπορούμε να γίνουμε με απλό τρόπο πιο κοινωνικά δεξιοτέχνες. Δεν είναι πολύ δύσκολο. Πρώτο βήμα. Χρησιμοποιούμε το κινητό μας τηλέφωνο. Ένα απλό κινητό τηλέφωνο, αυτό που διαθέτουμε. Δεν χρειαζόμαστε κάτι πολύ συζητημένο. Το ανοίγουμε αν είναι κλειστό. Αν δεν είναι, πηγαίνουμε στις επαφές και επιλέγουμε τη συγκεκριμένη επαφή με την οποία αισθανόμαστε ότι πρέπει να δικτυωθούμε ή να επικοινωνήσουμε. Αν έχουμε λάβει και κάποιο μήνυμα ιδιαίτερα. Πηγαίνουμε στη συγκεκριμένη επαφή, επιλέγουμε αποστολή μηνύματος και στο κινητό μας υπάρχει ένα πληκτρολόγιο με διάφορα κουμπάκια τα οποία έχουν κάποιους συμβολισμούς τους οποίους όλοι ξέρουμε να χειριζόμαστε και από προηγούμενες καταστάσεις. Πάντως λοιπόν αυτά τα κουμπάκια σχηματίζουμε μια νοηματική πρόταση με πολύ απλό και εύκολο τρόπο με λίγες λέξεις, δεν χρειάζεται να υπερβάλλουμε και πατάμε αποστολή και τελειώνει. Επαναλαμβάνω λοιπόν το πώς ακριβώς συμβαίνει. Ξεκινάμε. Έβρεση κινητού, πρώτο βήμα. Δεύτερο, έβρεση επαφής. Αποστολή μηνύματος σε επαφή. Γράφουμε το μήνυμα και αποστολή. Και έτσι μάθαμε με λίγα βήματα πώς μπορούμε να βελτιώσουμε εύκολα και γρήγορα τις κινητικές μας δεξιότητες. Ευχαριστώ πολύ.